Τίποτα, τσέκαρε. Δεν βρίζει άλλο. Σταμάτα γάμο του προς τον κόσμο! Τι σταμάτα ρε μαλάκα, με δουλεύεις! Με έχεις πρίξει ρε μαλάκα, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό που κάνεις ρε! Μη φωνάστε ρε μαλάκες! Μου τις πάει ρε μαλάκα! Έχεις τα αρχίδια μου σου τις πάει, έχεις τα αρχίδια μου ρε! Βοήθεια! Βοήθεια! Καλτομάτα! Έτσι και πάρει φωτιά εκεί πέρα να... Δεν πρόλαβα. Δεν πρόλαβα να το πω. Το Μάνο, το Μάνο. Γεια σου, στροφή. Μάνο! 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 Ρε, βάλτε μουσική γαμώτο. Βάλτε πάλι 90,8 πόσο είναι. Δεν δείχνει τώρα, δεν σε βλέπω. Δεν βλέπω πώς θα κάνεις. Νεροχωνισιάν. Άλλο σταθμό, δεν βγαίνουν. Άλλο σταθμό. Κυπαρισούς. Τι διαβάζετε οτιδήποτε ρε. Καλλινικίδη. Κερανίτ. Σαλβάρι. Μπέτς. Τι? Ρε Νίκο, βρες Κλάρκ. κάποιο σταθμό ρε γαμώτο. Βρες κάποιο σταθμό. Στακ. Κάστλ. Νίκο, Στακ! Κάστλ. Κόλλινς, Κλάρκ. Ρε, Ρε. πού είναι ο φακός? Κόμπις. Είναι στα κλειδιά. Όχι μάνο. Μάνο, κακός, διασκάσε τώρα, Βλάγιο. Στόκτον. Ποιος? Λάρι Μπέρτ. John Stockton.